Σηκώνομαι και μπαίνω στα site, κοιτάω τα πάντα. Εδώ βγαίνει η Κομισιόν και μας λέει ότι βελτιώθηκε το οικονομικό κλίμα στην Ελλάδα τον Αύγουστο. Σε σχέση με ανοίγω, ποια χρονιά. Ανοίγω, θα σας τα πω αμέσως. Ανοίγω τα δελτία ειδήσεων να ακούσω έστω και μια είδηση τέτοιου τύπου, πουθενά αυτή η είδηση. Δεν υπήρξε αυτή η είδηση. Εδώ τα διαβάζω εγώ με προσοχή που δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά έχω έτσι κάνει φροντιστήριο αυτά τα χρόνια. Μες στην κρίση όλοι νομίζω ότι μας απασχολεί πάρα πολύ η οικονομία. Ο δείκτης οικονομικού κλίματος αυξήθηκε από 98,2 μονάδες τον Ιούλιο στις 99 μονάδες τον Αύγουστο, που είναι το υψηλότερο επίπεδο των τελευταίων 12 μηνών. 12 μηνών. Βεβαίως. Σας λέω, είναι το υψηλότερο επίπεδο. Βέβαια, πέρσι ξεχνάτε που είμαστε. Θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω την είδηση. Και θα κάνετε εσείς την κριτική σας μετά, τοποθετηθείτε και γι' αυτό τα λέω. Βεβαίως. Στην ενίσχυση του δείκτη συνέβαλε η βελτίωση της εμπιστοσύνης στον τομέα των υπηρεσιών και η αύξηση της καταναλωτικής εμπιστοσύνης. Συγκεκριμένα, ο δείκτης για τον τομέα των υπηρεσιών διαμορφώθηκε στις 22,9 μονάδες από 17,4 μονάδες τον Ιούλιο και ο δείκτης καταναλωτικής εμπιστοσύνης αυξήθηκε στις μείον 57, γιατί είναι η αρνητική μέτρηση, μείον 57 μονάδες από μείον 61,5 μονάδες τον περασμένο μήνα. Αυτό είναι ένα καλό νέο και πρέπει και τα καλά νέα πρέπει να τα λέμε. Φυσικά και θα ελέγχουμε και θα τους βγάλουμε τον αδόξαστο και στον Τσίπρα και στον οποιονδήποτε άλλον. Όταν γίνονται λάθη, όταν λένε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να υλοποιήσουν κτλ. Αλλά τις καλές ειδήσεις δεν μπορούμε να τις κρύβουμε. Τι λέτε, κύριε Αλεξέα, θέλω το σχόλιο σας πάνω σε αυτό. Κοιτάξτε, εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας στο ότι δυστυχώς υπάρχει μερίδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης που δεν έχουν σαν στόχο τη δημοσιογραφική διοντολογία και την ενημέρωση, αλλά σαν στόχο έχουν προφανείς πολιτικές σκοπιμότητες. Και καλά κάνουν και κάνουν αυτά που κάνουν για να καταλάβει και ο κόσμος ότι ένα μέρος των μέσων μαζικής ενημέρωσης θέλει με μεγάλη αγωνία να επανέλθει το παλαιό σύστημα εξουσίας. Θέλουν να επανέλθουν εκείνα τα κόμματα και εκείνη η πολιτική, μα μικρον γιώτα, οι οποίοι οδηγήσαν τη χώρα σε αυτή την κατάσταση και έρχονται τώρα να κάνουν κριτική σε εμάς. Προσπαθούμε να βγάλουμε τη χώρα από αυτή την κατάσταση και να πάμε σε μια επόμενη περίοδο. Χαρακτηριστική περίπτωση το θέμα του ΕΜΦΙ, επειδή είναι το θέμα των ημερών. Και να μην το βάλει κάποιο άλλο στο τραπέζι, να το βάλω εγώ. Εσείς βγήκατε, αν δεν κάνω λάθος, την περασμένη εβδομάδα για όσους δεν έχουν παρακολουθήσει, στο Sky και όταν σας, στον κύριο Τάκη Χατζή, τον αγαπητό μου φίλο και συνάδελφο, σας έκανε μία ερώτηση γύρω από τον ΕΜΦΙΑ κτλ. Όπου με τον ΕΜΦΙΑ γίνεται της κακομοίρας, φίλες και φίλοι. Δηλαδή, πληρώνει άνθρωπος που έχει διαμέρισμα στον ΕΜΦΙΑ στους Αγίους Αναργύρους περισσότερο από αυτό που έχει βίλα στις Πέτσες. Αυτά είναι τα τρελά τα που φάει τελείως. Κυψέλη αντιτσμικών. Βγήκατε και είπατε σε μία ερώτηση που σας έκανε ο κύριος Χατζής. Ότι ΕΜΦΙΑ περσινά ξινά στα φύλια, τι εννοούσατε. Θα σας πω, θα σας πω αμέσως. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Παρακαλώ. Το θέμα του ΕΜΦΙΑ και το θέμα της συγκεκριμένης δήλωσης. Το θέμα του ΕΜΦΙΑ λοιπόν είναι ένας φόρος, τον οποίο φέραν συγκεκριμένα κόμματα. Συγκεκριμένα κόμματα αυξήσαν τη φορολογική επιβάρυνση των πολιτών στους φόρους περιουσίας από τα 600 εκατομμύρια περίπου το χρόνο που ήταν μέχρι το 2010 στα 3,4 δις υπερφορολόγηση. Και άδικη φορολόγηση, διότι είναι άδικος και ο τρόπος που λειτουργεί ο ΕΜΦΙΑ. Ξαναπείτε το νούμερο από τα. Από 600 εκατομμύρια που ήταν οι φόροι στην περιουσία συνολικά μέχρι το 2010, ο ΕΜΦΙΑ βεβαιώνει φόρους 3,4 δισεκατομμύρια. Αυτό έγινε αυτή, πότε. Λοιπόν, πότε έγινε αυτή, αυτό. Αυτά γίνανε μέχρι τότε που είχαμε τη συγκυβέρνηση ΠΑΣΟΚ Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Σήμερα. Θα σας πω και για τα σήμερα. Μην ανησυχείτε για τίποτα. Θα φτάσουμε σε αυτά. Εσείς προσπαθήστε, κύριε καθηγητά, να βρείτε ποια πρόταση θα πείτε σήμερα. Γιατί μέχρι στιγμής ακούσαμε κριτική, ακούσαμε γκρίνια, ακούσαμε τον τουρισμό. Να ακούσουμε και μια πρόταση από εσάς. Βεβαίως θα τα ακούσουμε. Ναι, προσπαθήστε να τη βρείτε, να την ακούσουμε μέχρι τέλος εκπομπής. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το θέμα του ΕΜΦΙΑ. Τον ΕΜΦΙΑ τον έχουν δημιουργήσει άλλες πολιτικές δυνάμεις και άλλοι πολιτικοί. Εμείς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα του ΕΜΦΙΑ. Δεν καταφέραμε μέχρι στιγμής. Μην βιάζεστε. Κύριε Αλεξιάδη, μην βιάζεστε. Μην βιάζεστε. Ας κάνουμε δημοκρατικό διάλογο. Ας κάνουμε δημοκρατικό διάλογο. Διάλογο κάνουμε, όχι μονόλογο. Πώς θέλετε να την κάνουμε τη συζήτηση. Ότι θα μειώσουμε. Δεν μπορούμε να την κάνουμε τη συζήτηση. Θα παρακαλέσω το εξής. Εγώ δεν θα διακόψω κανέναν. Καλύτερα να μην διακόπτουμε. Καλύτερα να μην διακόπτουμε. Ειδικά στο πρώτο μέρος της εκπομπής να ακούγονται οι απόψεις σε τόσο σοβαρό θέμα που συζητάμε αυτή τη στιγμή για τον ΕΜΦΙΑ. Να αποδεχθούμε όλοι, κύριε Γιάτσος, σας παρακαλώ πολύ. Διότι αν αρχίσετε να μιλάτε, αγαπητέ κύριε Καρανικόλα, εσείς και πετάγεται ο κύριος Αλεξάτης κάτι δύο λεπτά και σας διακόπτει, δεν θα είναι ωραίο πράγμα. Εγώ δεν θα διακόψω κανέναν, κύριε Γιάτσο. Δεν θα καταλάβουμε τι θέλετε να πείτε εσείς. Δεν θα διακόψω κανέναν. Να τοποθετηθούμε όλοι για το θέμα. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το θέμα του ΕΜΦΙΑ. Έχετε κανένα παράπονο? Όχι, κανένα. Έχω φημώσει κανέναν. Σε ό,τι αφορά το θέμα του ΕΜΦΙΑ, πολύ συνοπτικά λέω το εξής. Παρακαλώ. Τον ΕΜΦΙΑ τον κληρονομήσαμε.
δεν κατορθώσαμε σε αυτό το χρονικό διάστημα. Ήταν λάθος που έβγαινε ο Πρωθυπουργός και λέγατε προεκλογικά ότι μόλις θα έρθετε θα τον καταργήσετε. Ήταν λάθος ή δεν ήταν. Αυτό. Περιμένετε, κύριε Λιάτσο, θα τα πούμε όλα. Σας απασχολεί. Παρακαλώ. Προσπαθήσαμε μέσα στη διαδικασία της διαπραγμάτευσης και καταφέραμε τον ΕΝΦΙΑ να τον κάνουμε πιο δίκαιο και πιο αναλογικό. Καταφέραμε να τον μειώσουμε. Τα στοιχεία που έχουν δημοσιοποιηθεί δείχνουν ότι ο ΕΝΦΙΑ του 17 σε σχέση με τον ΕΝΦΙΑ του 16 και του 15 είναι μειωμένος κατά 97 εκατομμύρια σε σχέση με το 15. Το 15 ήταν περίπου όσος ήταν ο ΕΝΦΙΑ που μας είχε κληρονομήσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Κατορθώσαμε λοιπόν, τον κάναμε πιο δίκαιο και πιο αναλογικό. Δεν κατορθώσαμε να αλλάξουμε δομικά το φόρο περιουσίας, αλλά επειδή ορισμένοι στέκονται μόνο σε μία προεκλογική δέσμευση του 13 και 14 και την επαναφέρουν το 17 και να την ξαναλένε και το 18 και το 19 και το 20 γιατί δεν έχουν κάτι καινούργιο να πούνε. Εμείς λέμε λοιπόν το εξής απλό, ότι τότε προεκλογικά δεν λέγαμε μόνο αυτό. Λέγαμε ότι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι να υπάρχει ένας φόρος στην ακίνητη περιουσία που να φορολογεί το σύνολο της ακίνητης περιουσίας. Δεν λέγαμε λοιπόν μόνο το ένα, λέγαμε και το άλλο. Και προσπαθούμε και όταν μπορέσουμε θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Τώρα σε σχέση με τη δήλωση που είπατε και να κλείσω γι' αυτό. Περσινά ξανά στα φίλια, αυτό ήταν. Είναι το τι εννοούσατε, ναι. Είναι το χαρακτηριστικό παράδειγμα, κύριε Λιάτσο, το τι σημαίνει δημοσιογραφική διοντολογία και το τι σημαίνει πολιτική πρακτική στην Ελλάδα. Έκανα μία συγκεκριμένη δήλωση, η οποία υπάρχει το ηχητικό δεδομένο, το έχω και μαζί μου για όποιον το αμφισβητήσει, και πάρα πολλοί πήρανε όχι το τι είπε ο Αλεξιάδης, αλλά το τι αναρτήσαν συγκεκριμένα site και συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι, οι οποίοι προσπαθούν να αναπληρώσουν τα γραφεία τύπου άλλων κομμάτων στη δουλειά που κάνουν. Πήραν λοιπόν και παραποιήσανε αυτό που είπα και προσπαθήσαν να εμφανίσουν αλλιώς τη δήλωση. Και φτάσαν στο σημείο, θα πω μια βαριά φράση με επίγνωση του λέω, της δημοσιογραφικής αλητείας σε δελτία ειδήσεων, να μην εμφανίζεται η ερώτηση του δημοσιογράφου, να μην εμφανίζεται η απάντηση του ερωτώμενου, αλλά εμφανίζεται μόνο αυτή η φράση για να δέσει με το ρεπορτάζ. Το νόημα λοιπόν της απάντησης της δικής μου, και θα πω που ήταν και το λάθος μου, το νόημα της δικής μου απάντησης ήταν ότι δεν μπορούμε το 2017, και από ό,τι βλέπω θα πάμε και στο 18 και στο 19, να μιλάμε με επιχειρήματα τα οποία τεθήκαν το 2015, είχαμε δύο εκλογικές αναμετρήσεις το 2015, απαντηθήκαν αυτά τα πολιτικά ερωτήματα το 2015 και το 2016 και το 2017. Εγώ είχα απαντήσει πάνω από 50 φορές αυτό το επιχείρημα. Κύριε Αλεξιάδη, τι λέτε. Σε ό,τι ψυχίατρος δεν είστε. Κύριε Αλεξιάδη, δεν είστε. Κύριε λέω Αλεξιάδη, αυτό που θέλω. Κύριε Αλεξιάδη, όχι κύριε μου. Κύριε θα κάνουμε Αλεξιάδη, δημοκρατικό διάλογο εδώ. Θα κάνουμε δημοκρατικό διάλογο. Είχε αφήστε τα αυτά. Για τη μείωση του ΕΝΦΙΑ. Αφήστε τα αυτά. Δεν τα πεσίλα στα φιλιά. Σε ό,τι αφορά λοιπόν. Κύριε Λιάτσο, να η δημοκρατική ιδεολογία κάποιων κομμάτων, αλλά εγώ θα συνεχίσω χωρίς να κάνω διάλογο. Και κλείνω και λέω. Εμείς στο συγκεκριμένο λοιπόν σημείο αυτό που είπα είναι ότι το επιχείρημα να έρχονται κάποιοι και να λένε για τον ΕΝΦΙΑ «Μα είπατε θα το καταργήσετε» είναι πραγματικά περσινά ξινά στα φύλλα. Έχουμε απαντήσει αυτό το επιχείρημα 50 φορές. Και ήταν λάθος μου το είπα, κύριε Λιάτσο. Διότι δεν είναι περσινά ξινά στα φύλλα, είναι προπέρσινα. Είναι δηλαδή επιχείρημα του 2015 και του 2016 που επανέρχεται ξανά και ξανά στην πολιτική ζωή. Σας βολεύουν να κλείσουμε αυτή την περίοδο να πάμε στο να σας αύριο. Να σα κάνω μια ερώτηση. Σε ό,τι αφορά πολλά, τελειώνω και ένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη. Τελειώνουμε. Κυρία Λούκα, τώρα θα σας πει. Εσείς προσωπικά να απαντήσουμε μετά για αυτό, κύριε Μαρκόπουλε. Και ήσασταν και επαναλαμβάνω τους πολύ καλούς υπουργούς, σπάνιους. Όμως εσείς, σαν αναπληρωτής υπουργός, λέγατε ότι δεν θα πάρθουν τα σπίτια και ότι θα υπάρξει μέρημνα. Και τώρα ξεκινάνε οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί. Ο κύριος Κοντονής, μάλιστα, έχει δώσει σε συγκεκριμένη εταιρεία, προώθησε τη διεκπαιρέωση αυτού του πράγματος. Και σας ρωτώ εγώ, λοιπόν, επειδή κανένα σπίτι σε χέρι τραπεζίτη, από αύριο θα αρχίσουν να παίρνουν σπίτια. Για πέστε μου, σε αυτό είναι το και θέμα... αυτό περσινά ξύλα στα φύλλα. Σε γιατί, αυτό το θέμα. Γιατί είπατε πολλά, όχι εσείς προσωπικά, είστε συνετός. Δεν χρειάζεται να παίρνετε και τις αμαρτίες άλλων, όμως σαν κόμμα είπατε πολλά, τάξατε πολλά και γι' αυτό όλα αυτά σας βγαίνουν πίσω. Και μπορεί ο κόσμος να ψήφισε το 2015, όμως δεν σημαίνει ότι οι πολιτικές και οι υποσχέσεις σας δεν έχουν αντανάκλαση στο σήμερα. Αυτό λέμε. Μάλιστα. Να απαντήσω, κύριε Μαρκόπουλε, σε αυτό που λέτε. Ολοκληρώστε για να μιλάνε όλοι, κύριε Υπουργέ, να μιλάνε όλοι. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Μαρκόπουλο και τη Νέα Δημοκρατία.
για την αντιπολίτευση που κάνουν στην κυβέρνηση. Ναι. Διότι η αντιπολίτευση που κάνουν στην κυβέρνηση δεν είναι για το τι κάνει η κυβέρνηση τώρα, ναι, που κάνουμε πάρα πολλά, που έχουν αρχίσει οι οικονομικοί δείκτες, βελτιώνονται. Δεν αυτό είναι η αντιπολίτευση για αυτό. Η αντιπολίτευση που γίνεται στην κυβέρνηση είναι για το τι έλεγε η κυβέρνηση προεκλογικά και το τι κάνει τώρα. Χωρίς να ξεχνούν και τη μάχη του 2015 και όλα τα υπόλοιπα. Εγώ κλείνω λοιπόν, δεν θα διακόψω κανέναν από τους υπόλοιπους, λέγοντας ότι δώσαμε τον αγώνα, πετύχαμε κάποια πράγματα και σε σχέση με τον ελληνικό πληστηριασμό, όταν ανοίξει ο κύκλος θα απαντήσω αυτό. Κυρία Νούκα, έρχομαι σε εσάς. Πάντως, εντάξει.